τέλος Ιανουαρίου του 2019 και η Huawei πρόσφατα παρουσίασε στο Παρίσι την σειρά Honor, το View 20, μια σειρά η οποία κάθε χρόνο μας έχει συνηθίσει η εταιρεία να υπολείπεται σε specs σε σχέση με τις βασικές ναυαρχίδες. Αυτή τη φορά όμως όχι μόνο δεν υπολείπεται σε specs, αλλά έχει κάνει και την έκπληξη αναφορικά με το design. Πάμε λίγο να την ανοίξουμε τη συσκευή και παράλληλα να σας λέω. Η παρουσίαση έγινε στο Παρίσι στις 22 του Ιανουαρίου και η εταιρεία έχει πρωτοτυπήσει αναφορικά με την εμφάνιση της συσκευής, αφού πλέον λείπει το notch από το πάνω μέρος και έχει αντικατασταθεί με μία οπή. Πάμε λίγο να τη δούμε. Αυτή είναι η συσκευή. Όπως βλέπετε δεν υπάρχει notch, αλλά υπάρχει μία οπή σε αυτό το σημείο, που είναι ουσιαστικά και η μπροστινή κάμερα των 25 MP, μια πάρα πολύ δυνατή κάμερα. Στο πίσω μέρος πάλι έχει εκπλήξει η εταιρεία. Πάμε λίγο να βγάλουμε την προστατευτική ζελατίνα. Όπως θα δείτε φαίνεται κιόλας με νανολιθογραφία, έχει περάσει κάποια χρώματα η Huawei στο πίσω μέρος. Πραγματικά εντυπωσιακό όλο αυτό. Η συσκευή, παιδιά, βγαίνει σε 3 χρώματα. Πάμε να την αφήσουμε στην άκρη και να σας πω εντάχει να δούμε το κουτάκι τι έχει μέσα. Το σιδεράκι αφαίρεση των καρτών SIM, δίκαρτη συσκευή, το βιβλιαράκι, θικούλα βλέπω στη συσκευασία. Πάμε λίγο να δούμε και τη θικούλα. Ωραία. Πολύ ωραία, μια TPU μαλακιά θικούλα. Ό,τι έξτρα καλό είναι να υπάρχει. Φορτιστής, ταχυφορτιστής στα 22,5 W που φορτίζει τη συσκευή σε 30 λεπτά, λέει, από το 0 μέχρι το 55%. Supercharge τον ονομάζει εδώ η Huawei. Και το καλωδιάκι, Type-C φυσικά, της σύνδεσης με τον υπολογιστή για τη φόρτιση. Καλώδιος φόρτισης και συγχρονισμού λοιπόν. Πάμε λίγο να πάρουμε τη συσκευή στα χέρια μας. Παιδιά, το κινητό είναι πάρα πολύ όμορφο. Ας βγάλω και τη ζελατίνα από μπροστά. Προσεκτικά, γιατί από ό,τι βλέπω φοράει και προστατευτική ζελατίνα στο μπροστινό μέρος. Ναι, άρα η συσκευή, παιδιά, με τη θικούλα μέσα και την ζελατίνα που φοράει είναι έτοιμη προς χρήση. Για να έχετε μια εικόνα, να σας πω ότι σαν specs είναι ολόιδια με αυτά που φοράει το Mate 20 Pro. Σε μέγεθος δεν θα σας τα πω, απλά θα σας τα δείξω. Δίπλα είναι το Mate 20 Pro. Πιο πλατιά φαίνεται η συσκευή η View 20. Σε ύψος περίπου στα ίδια επίπεδα, σε πάχος πάλι περίπου στα ίδια είναι. Στο πίσω μέρος έχουμε πάλι τριπλή κάμερα, παιδιά, με διαφορετική διάταξη αυτή τη φορά, όπως βλέπετε. 48 MP, ένας ολοκαίνουργιος φακός στη Sony. Πάρα πολύ όμορφη συσκευή, και αυτό που διαφοροποιείται με το Mate 20 Pro είναι ότι ο αισθητήρας δαχτυλικού αποτυπώματος έχει μεταφερθεί στο πίσω μέρος αντί με στο μέσα μέρος της οθόνης, κάτι βέβαια που δεν έχει εντυπωσιάσει, θα έλεγα, στο Mate 20 Pro, αφού οι αστοχίες είναι πάρα πολύ σημαντικές κατά τη χρήση του αισθητήρα. Παιδιά, είναι πανέμορφο το πίσω μέρος, δηλαδή περνάει όντως το βίντεο αυτό που βλέπω εγώ. Είναι εντυπωσιακά τα χρώματα που εμφανίζονται ανάλογα με τη γωνία. Λοιπόν, να πω εντάχει μέχρι να μπουτάρει η συσκευή ότι η συσκευή έχει αυτή 6,4 inches panel, IPS όμως, δηλαδή LCD, δεν έχουμε AMOLED οθόνη, εκεί είναι μια σημαντική διαφορά σε σχέση με το Mate 20 Pro, και 1080, δεν είναι 2K. Βέβαια μένει να τη δούμε και να τη δοκιμάσουμε. Εμφανισιακά, όπως βλέπετε, είναι μια οθόνη μπροστά μας, δεν υπάρχει αυτό το άσχημο notch που τους περισσότερους τους ξυνίζει, όπως και εμένα άλλωστε. Στο κάτω μέρος έχουμε το φορτιστή, μονοφωνική συσκευή βέβαια, και αυτό είναι μια διαφορά που οφείλω να την πω. Στο πάνω μέρος έχουμε όπως βλέπετε εδώ, το jack των ακουστικών, δεν έχει αφαιρεθεί, και ο αισθητήρας υπερήθρων. Κάμερα, δαχτυλικό αποτύπωμα,
Πάρα πολύ ωραία συσκευή. Στη χώρα μας θα έρθει, παιδιά, τις επόμενες μέρες μέσα στο Φλεβάρι με μια τιμή που θα προσεγγίζει τα 6,5 εκατοστάρικα και μιλάω για την έκδοση που κρατάω εγώ στα χέρια μου, την 128 GB εσωτερικού χώρου αποθήκευσης και 6 GB RAM. Θα βγει και σε άλλη μια έκδοση, την 256-8, η οποία επίσης θα έρθει στη χώρα μας σε τιμή πάρα πολύ τσουχτερή όμως για τα δεδομένα, γύρω στα 750 ευρώ. Βέβαια, αν αναλογιστούμε ότι το Mate 20 που κρατάω δεξιά είναι μια συσκευή που ξεπερνάει τα 1000 ευρώ, σαν αρχική τιμή πάντα, μπορεί να θεωρήσει κάποιος ότι είναι σχετικά οικονομική. Εδώ έχουμε, παιδιά, τη διαφοροποίηση, όπως σας είπα, την ανολιθογραφία στο πίσω μέρος και την οπή στο μπροστινό μέρος. Και φυσικά, για όσους δεν έχουν βολευτεί, το in-display fingerprint έχει μεταφερθεί στο πίσω μέρος. Κατά τα άλλα, δίκαρτη συσκευή, δεν παίρνει επέκταση μνήμης, να το τονίσω αυτό. Αν κάποιος θέλει επέκταση μνήμης, δεν θα τη βρει εδώ πέρα στη συσκευή. Οπότε θα πρέπει να πάει να προμηθευτεί την έκδοση με τα 256 που η εταιρεία φυσικά τη διαθέτει. Πάμε λίγο να μπούμε στο βασικό μενού να δούμε. Ένα λεπτάκι να βάλω τον κωδικό του router. Έτοιμος. Λοιπόν, η οθόνη είναι αρκετά καλή, θα έλεγα. Το λευκό της είναι όμορφο. Στο κάτω μέρος, όχι, η ιδέα μου είναι, δεν βλέπω κάτι σημαντικό. Η πρώτη αίσθηση είναι πάρα πολύ καλή. Είναι μια συσκευή η οποία είναι σίγουρα πιο πλατιά από το Mate 20 Pro και το καταλαβαίνεις με τη μία από το κράτημα στο χέρι. Πάμε λίγο να μπούμε κατευθείαν. Για να βάλω λίγο και τη θικούλα να τη δείτε. Ναι, και παραμένει και φαίνονται και οι αποχρώσεις εδώ. Πάρα πολύ όμορφο αυτό. Εντάξει, κάποιους μπορεί να μην τους αρέσει, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι εντυπωσιακό το εφέ αυτό που κάνει η συσκευή χωρίς να υπάρχει τίποτα πάνω στο πίσω μέρος. Λοιπόν, να βγάλω την θικούλα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Πάμε λίγο να δούμε το βασικό μενού. Λοιπόν, η συσκευή έρχεται με λογισμικό την 115 έκδοση, Magic λέει και τα λοιπά. Έχει έρθει αναβάθμιση. Ας την πάρουμε την αναβάθμιση σιγά σιγά. Για να δούμε. Λέει εδώ, αν δείτε, τη βελτιώνει υπερεψηλή, λέει, καθαρότητα για την κάμερα, αλλάζει θέματα για την ασφάλεια και τα λοιπά, βελτιώσει και στο φακό. Πάμε λίγο να δούμε για την μπαταρία. Όχι την μπαταρία. NFC αναμένω, ξέχασα να το πω αυτό, παιδιά, η συσκευή διαθέτει NFC γιατί τελευταία έχουμε δει και συσκευές που δεν βγαίνουν με NFC. Μία εξ αυτών είναι το Pocophone, το οποίο έχει κάνει πάρα πολύ καλές πωλήσεις, αλλά με σημαντικές ελλείψεις. Να δούμε λιγάκι το δαχτυλικό αποτύπωμα. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι ο σαρωτής. Ας βάλουμε ένα κωδικό τώρα. Νέο δαχτυλικό. Ωραία. Ας μην το ενεργοποιήσω αυτό. Πάμε λίγο να δούμε πώς λειτουργεί. Ωραία, γρήγορο φαίνεται.
θα δοκιμαστεί και αυτό, δεν βλέπω αστοχίες προς το παρόν. Σημαντικό αυτό. Βέβαια η Huawei μας έχει συνηθίσει σε δαχτυλικά αποτυπώματα πάρα πολύ καλά, με εξαίρεση το Mate 20 Pro, το οποίο δυστυχώς βέβαια είναι μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια, αλλά υπολείπεται ακόμα η τεχνολογία εκεί. Πάμε λίγο να δούμε τι άλλο έχει. Έχει αναγνώριση προσώπου, βέβαια δεν έχει την τεχνολογία που έχει το Mate 20 Pro στο ξεκλείδωμα προσώπου, αλλά είναι σημαντικό ότι υπάρχει και εδώ. Να δούμε λίγο ότι είναι δίκαρτη συσκευή, εδώ διπλή SIM, εδώ είναι και οι ρυθμίσεις διπλή SIM. Και το τελευταίο που θέλω να δούμε είναι τις πληροφορίες για το τηλέφωνο. Όπως σας είπα παιδιά, αν δεν σας το έχω πει, είναι το μοντέλο το L29, έρχεται κατευθείαν με το Android 9 από την Out of the Box, με τον Silicon Kirin τον 980, 6 GB RAM, 113 ελεύθερα από τα 128 που είναι κανονικά η έκδοση. Τι άλλο έχουμε? Ο κώδικας είναι 1η Δεκεμβρίου, εντάξει, ενημερωθεί αυτό. Και βέβαια έχουμε και το Android Turbo για τα παιχνίδια της εταιρείας της Huawei. Έχει κάνει την τεχνολογία αυτό το Turbo για τα γραφικά για να πηγαίνει ακόμα γρηγορότερα. Ας ανοίξω λίγο και τη φωτεινότητα να δω. Είναι αρκετά φωτεινή συσκευή. Να βάλω λίγο το μαύρο θεματάκι. Πού είναι το μαύρο θεματάκι? Εδώ είμαστε, όχι. Δεν το βλέπω το μαύρο θεματάκι, μάλλον δεν υπάρχει. Εδώ είναι η ανάλυση, ωραία, να αφήσουμε στα 1080. Δεν βλέπω το μαύρο θέμα που υπάρχει στο Mate 20 Pro στο αντίστοιχο μενού. Να σας δείξω κιόλας. Στην μπαταρία. Εδώ στα σκουρότερα χρώματα διεπαφής. Ίσως έχει να κάνει με την τεχνολογία της οθόνης και να μην το έχουν περάσει. Μιας και εδώ φαίνεται ότι δεν υπάρχει σαν επιλογή στη συσκευή. Κάτι το οποίο αρκετοί το προτιμούν, όπως και εγώ άλλωστε, να είναι σκουρότερα τα χρώματα και για εξοικονόμηση ενέργειας αλλά και για ξεκούραση στο μάτι. Εδώ δεν υπάρχει. Θα το ψάξω βέβαια λιγάκι μήπως είναι κάπου αλλού, αν και νομίζω ότι δεν θα υπάρχει. Πάμε να δούμε λίγο για την κάμερα. Ωραία. Και λίγο τις ρυθμίσεις να δούμε της κάμερας. Εδώ είναι 48 MP, 4:3 λέει, αυτές είναι οι επιλογές. Πλέγμα σίγαση. Ωραία, πάμε λίγο και στο βίντεο να δούμε τις ρυθμίσεις. Έχουμε δυνατότητα να κάνουμε λήψη στα 4K, στα 1080 Full High Definition Plus και στα 1080 με 60 frame το δευτερόλεπτο και τα κλασικά 1080. Έχει διάφορες επιλογές εδώ πέρα, τον τύπο που θα έχει τη μορφή του αρχείου. Εντάξει, η κάμερα δεν περιμένουμε λίγα πράγματα, μιας και η εταιρεία εδώ και περίπου ένα χρόνο μας έχει συνηθίσει σε πάρα πολύ δυνατά αποτελέσματα. Λοιπόν, αυτά τα λίγα παιδιά, θα τη δοκιμάσω τη συσκευή και θα επανέλθω με κάποια χαρακτηριστικά. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι είναι εντυπωσιακό το χρώμα στο πίσω μέρος της συσκευής. Αυτά τα λέμε στο επόμενο unboxing.